Είμαι ο Γρηγόρης ο Στεφανάκος, ο πατέρας μου είναι ο Νικόλαος και η μητέρα μου Ευλαμπία. Γεννήθηκα στην Αμαλιάδα το 1948. Η καταγωγή της οικογένειάς μου είναι από τη μεριά του πατέρα μου από τη Μάνη, από τη μεριά της γιαγιάς μου από τη Λάμπια, από τη Δίβρη. Η εισαγωγή στην Ανωτάτη Μοργή τότε και πια αρχίζει η άλλη φάση της ζωής μου, η φοιτητική ζωή. Από την πρώτη στιγμή επεζήτησα και βρήκα δουλειά. Έφευγα το πρωί και γύριζα 11 η ώρα το βράδυ, γιατί είχα ταυτόχρονα και τη σχολή. Δεν εννοούσα πια να με συντηρούν οι γονείς μου, ήθελα να βγάζω ίδιος τα έξοδά μου. Έμενα στο σπίτι μιας θειάς μου κάποια στιγμή, ενώ διάβαζα λοιπόν στη Μαυρομιχάλη, μαζί με έναν ξάδερφό μου, έρχεται μια φίλη, Τετάρτη ήταν, και λέει: «Τι κάνετε εσείς εδώ μέσα?» Διαβάζω. «Τι διαβάζει, εδώ καίγεται ο κόσμος. Οι φοιτητές από την νομική ήρθαν και κλειστήκανε στο Πολυτεχνείο. Γίνεται χαμός. Κατεβείτε». Παρατήσαμε το διάβασμα και πήγαμε στο Πολυτεχνείο. Εκεί οι πόρτες μπροστά, οι μεγάλες, οι πύλες ορθάνυχτες, πιο πίσω οι φοιτητές σταυροπόδι και τραγουδούσανε τραγούδια του Θοδωράκη και άλλα μη αρεστά και απαγορευμένα από τη Χούντα. Σιγά σιγά άρχισε να μαζεύεται κόσμος, φτιάξαν και ένα ραδιόφωνο. Ακόμη θυμάμαι τη φωνή της Δαμανάκη και άρχισε να γίνεται ευρύτερα γνωστό το κίνημα που ξεκίναγε. Άρχισαν να κατεβαίνουν τα γυμνάσια, ακόμη και τα δημοτικά τις τελευταίες τάξεις, και να πλαισιώνουν το Πολυτεχνείο γύρω-γύρω. Η εικόνα, και όπως έλεγε ο φίλος μου Λάζαρος, ήταν και ποιητική, γιατί καθόντουσαν στο πεζοδρόμιο, τους δίνανε συνθήματα από μέσα, από το Πολυτεχνείο, τα αντιγράφανε, μας τα παραδίδανε και εμείς τα κολούσαμε στα διερχόμενα αυτοκίνητα, τρόλεϊ κτλ. Μπήκα μέσα στο Πολυτεχνείο, πήγα στην αίθουσα της αρχιτεκτονικής, ένα θαυμάσιο κτίσμα με πολύ καλή ηχητικότητα. Εκεί υπήρχε λοιπόν ένα πιάνο, κάποιος φοιτητής έπαιζε τραγούδια γνωστά του Θοδωράκη κτλ. Και κάποιοι από εμάς που είχαμε μπει στην αρχιτεκτονική τραγουδούσαμε. Στην καλή χαρά. Μια χαρά όλα πηγαίνανε. Μας άρεσε ιδιαίτερα, ώσπου ήρθε μια φοιτήτρια και λέει: «Συνάδελφοι, τα αδέρφια μας σκοτώνονται έξω και εσείς τραγουδάτε, πηγαίνετε έξω να πλαισιώσετε την ιστορία αυτή». Βγήκαμε έξω. Εκεί την περίοδο είχα φιλοξενηθεί από μια θεία μου στην περιοχή Κεσαριανής. Η θεία μου είχε νοικιάσει το σπίτι ενός αστυνομικού. Έφτασε η μέρα Παρασκευή. Παρασκευή πρωί την πιάνει ο αστυνομικός και της λέει: «Πες στα παιδιά, εμένα δηλαδή και τον ξαδερφό μου, να μην πάνε στο Πολυτεχνείο, διότι πια θα γίνει χαμός». Εμείς βέβαια, εντάξει, δεν καταλαβαίναμε και πολλά,
Πήγαμε στο Πολυτεχνείο, δεν μπήκαμε όμως μέσα. Οι πύλες είχαν κλείσει, δεν μπορούσες να μπεις, δεν μπορούσες να βγεις. Και δεν θέλαμε να εγκλωβιστούμε εκεί μέσα. Δεν ξέραμε τι γίνεται. Άρχισε να μαζεύεται κόσμος το βράδυ της Παρασκευής. Γύρω από το Πολυτεχνείο και κυρίως μπροστά από την πύλη. Μια άλλη μάζα κόσμου, πολλοί κόσμος. Κάνουν διαδήλωση εκεί στη Σταδίου, μέχρι τη Σταδίου που πήγαινε εκεί, χτυπάγανε οι αστυνομικοί και μετά αρχίσανε οι άβρες. Οι άβρες ήταν τα τεθωρακισμένα της αστυνομίας που ρίχνανε τα δακρυγόνα. Να μας ρίχνουν δακρυγόνα. Ταυτόχρονα το ουρλιακτό της Ειρήνας πια κάποιων ασθενοφόρων, τα οποία μπαίναν μέσα στο Πολυτεχνείο και φέρνανε τραυματίες, οι οποίοι δεν ήταν σκόπιμο να πάνε σε νοσοκομεία, γιατί εκεί τους συλλαμβάνανε και τους βασανίζανε. Τα δακρυγόνα κάναν τα μάτια μας να τσούζουνε, να τρέχουν δάκρυα, βάζαμε βαζελίνη γύρω γύρω, ένα μαντίλι μπροστά στο πρόσωπο. Κάποια στιγμή ήμουνα με κάποιους φίλους, συμφοιτητές μου και από την Αμαλιάδα επίσης. Εκνευρίστηκα τόσο πολύ από την ευβιαιότητα αυτόν που συνέβαινε. Έτσι. Εμείς ειρηνικά φωνάζαμε κάποια συνθήματα, ξέρω, ψωμί, παιδεία, ελευθερία, δεν σε θέλει ο λαός, πάρ' τη Δέσποινα και μπρος, τα λοιπά, κάτι άλλο τέτοια. Έξω από το ΝΑΤΟ και αντιαμερικανικά επίσης συνθήματα. Εκνευρισμένος λοιπόν, όρμησα προς τη Μάρνης, κρατώντας ένα ξύλο, για να επιτεθώ σε ένα, πώς το λένε, σε μια άβρα. Μέσα σε καπνούς και τα λοιπά, να βρω την άβρα για να την επιτεθώ. Ευτυχώς είχε φύγει, γιατί τώρα θα ήμουν νεκρός. Αρχίσανε πια οι επελάσεις των σωμάτων ασφαλείας εναντίον του μαζεμένου κόσμου. Τραβήξαμε προς διάφορες μεριές μέχρι την πλατεία Βικτωρίας, ξανακατεβαίναμε κάτω, μας ξανακυνηγάγανε, ξανακατεβαίναμε εμείς. Να πω ότι οι στάσεις των λεωφορείων, οι σκεπαστές στάσεις, είχαν γίνει αντικείμενο οδοφράγματος. Τις κόβαμε και τις βάλαμε στον δρόμο. Κάποια λεωφορεία αστικά τα σειράμε και τα βάλαμε στη διασταύρωση των δρόμων. Κάποιοι επίσης οδηγοί των ίδιων αστικών λεωφορείων και λέει, παιδιά, κατεβαίνω, σας το πω όπου θέλετε. Κατεβαίναμε λοιπόν κάποια στιγμή από την Βικτωρίας και βλέπαμε πέφτανε πυροβολισμοί και κλαδιά χοντρά κουβώσανε από το μουσείο, από την περιοχή του μουσείου, τα δέντρα του μουσείου. Οι φοιτητές και οι άλλοι που είχαν μαζευτεί εκεί λέγανε, δεν είναι τίποτα ρε παιδιά, είναι πλαστικές οι σφαίρες. Μόλις είδα λοιπόν ότι κάτι χοντρά κλαδιά κουβώσανε και πέφτανε κάτω, ούτε οι πλαστικές θα μας σκοτώνουνε. Και τι κάναμε, πήραμε ένα λεωφορείο και το βάλαμε στη Μάρνης και Πατησίου. Περιττό να σας πω
όταν γύρισα κάποια στιγμή να δω τι γίνεται μετά από κάποια ώρα, το λεωφορείο ήταν διάτριτο από τις σφαίρες. Ήτανε σουρωτήρι. Κατεβαίνοντας προς τα κάτω να προσεγγίσω πια πάλι το Πολυτεχνείο, εκεί στη γωνία Μάρνης και Πατησίου, ήταν 3-4 άτομα μαζεμένα. Και μια κοπέλα ήταν κάτω, ξαπλωμένη. Πλησιάζω κι εγώ και βλέπω λοιπόν μια κοπελίτσα με το τζινάκι της, τζιν παντελόνι και λευκό πουκάμισο. Στο μέρος της καρδιάς είχε κάτι πιτσιλιές από αίμα. Η σφαίρα δεν είχε βρει στην καρδιά. Την πήγαμε μέχρι το ξενοδοχείο, το Ακροπόλ, και προσπαθήσαμε να την πάσουμε μέσα για να δώσουν κάποια βοήθεια. Δεν ξέραμε ότι είχε πεθάνει η κοπέλα. Ήταν μια κοπέλα από τη Σουηδία, Σαουδική Αραβία λέγανε, Σουηδία τελικά μάλλον πρέπει να ήταν. Δεν μας ανοίγανε και τους σπάσαμε την πόρτα. Τρομερός ο λάθος, γιατί στην ταράτσα του Ακροπόλ και μέσα στο Ακροπόλ ήσανται οι κηπίτες ή αυτοί που μας πυροβολούσαν. Στριμωχτήκαμε λοιπόν στη Στουρνάρη, είναι μεταξύ Πολυτεχνείου και Μουσείου. Υπήρχε μια μπάρα που ξεκίναγε από την πλατεία του Μουσείου και κατέληγε στη Στουρνάρη με τα μεγάλα τεράστια φανάρια και μετά ήταν το Πολυτεχνείο. Εκεί στριμωχθήκαμε κανένα δεκαριά άτομα, μην τολμώντας πια να βγούμε έξω, φοβούμενοι τις σφαίρες κτλ. Κάποια στιγμή ένας από εκεί, από τα παιδιά, λέει «Παιδιά, το χτυπήσαμε το παιδάκι με το ποδήλατο». Και κάνουμε όλοι μπροστά τα κεφάλια μας να δούμε. Και τότε μας έρχεται η σφαίρα, η οποία πέρασε ξιστά μπροστά από τη μύτη μου, χτύπησε στο τοίχο το τσιμεντένιο, πέταξε κάτι ξύσματα που χτύπησαν στο μάτι μια κοπέλα που ήταν μαζί μας και έτρεχε αίμα. Έξισα το σημείο αυτό με το νύχι μου και πήρα τη σφαίρα αυτή και με παρακάλεσε η κοπέλα «Δώσε μου τη για ενθύμιο» και της την έδωσα. Ένας κυριούλης ψηλός με καπέλο, φαίνονταν λίγο ύποπτος. Είχε προσθεθεί στην παρέα από το πουθενά, δεν ξέραμε πώς. Και ήταν ακάλυπτος. Του λέγαμε «Έλα ρε άνθρωπε». Εντάξει. «Έλα ρε άνθρωπε εδώ πέρα, σε χτυπήσει καμιά σφαίρα». Το φέραμε κοντά, μας το είπε το παραμύθι. «Παιδιά, θέλετε να πάμε μέχρι το σπίτι μου, έχω κάτι μολότοφο και κάτι βούβες πιάσει. Να τους δείξουμε τι γίνεται». «Άσε μας ρε μπαρμπά», του λέω. «Εμείς δεν σκοτώνουμε, αυτοί σκοτώνουν». Ένας νεαρός, θα ήταν γύρω στα 17 χρονών, ξαφνικά πετάγεται και αυτό μπροστά, ανοίγει τη μπλούζα του. Βαράτε ρε, δεν έχω ούτε μάνα, πατέρα, ούτε σπίτι. Βαράτε, μια ζωή είναι άχρηστη». Τον τραβήξαμε για αυτό να μας τα πίσω. Αρχίσανε και μας φέρανε φάρμακα από την μεριά του μουσείου, της πλατείας του μουσείου, και εμείς τα περνούσαμε μέσα στο Πολυτεχνείο. Φάρμακα που χρειαζόντουσαν από τις εκκλήσεις του ραδιοφωνικού σταθμού κτλ. Σπάσαμε τα φανάρια, κάτι τεράστια φανάρια,
τουλάχιστον να μην είμαστε εύκολος στόχος και δημιουργηθεί κάποιο σκοτάδι. Όμως η ώρα περνούσε, η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη από καπνούς και δακρυγόνα και φωτιές που είχαν ανάψει ήδη κάποιοι για να ξουδετρώσουν τα δακρυγόνα. Έπρεπε να φύγουμε από εκεί. Φήμες ότι ερχόσατε κάτι τάρξ. Οπότε κάναμε την απόπειρα να ανέβουμε τη Στουρνάρη, τείχο-τείχο. Είπα πάρει καμιά σφαίρα, χωρίς να ξέρουμε ότι αυτό μας οδηγούσε κατευθείαν στην πόρτα της ασφάλειας. Αφού πέρασε η μπόρα, βγήκε και το αποτέλεσμα από το μάθημα που περίμενα, πήρα το πτυχίο το περίφημο, το οποίο έχω πληρώσει τον Πάπυρο τόσα χρόνια, αλλά δεν έχω πάει να τον πάρω. Τι σημασία έχει ένα πτυχίο, λέω. Αχαρτή, ένας Πάπυρος. Σιγά τα έπατα. Η ζωή η οποία δεν με πρόδωσε τελικά. Ούτε είμαι από αυτούς που λένε όλοι ευθύνεται η γενναία του Πολυτεχνείου. Δεν ευθύνεται η γενναία. Η γενναία έδωσε τη ζωή της, έδωσε την ψυχή της, έδωσε τους αγώνες της. Απλά το σύστημα είναι πανίσχυρο. Το σύστημα που είτε το λέμε αριστερά, είτε το λέμε δεξιά, στην πραγματικότητα και στο τέλος είναι το ένα και το αυτό. Σκοπό έχουν μόνο να δέσουνε με δεσμά, έτσι, θεωρητικά δεσμά, πας περιπτώσει, το λαό όλου του κόσμου και να το εκμεταλλευτούν. Σας κούρασα βέβαια, μιλάω και αργά, είναι και μακρόχρονος αυτές οι ιστορίες. Διαλέξτε, κόψτε ό,τι θέλετε. Άλλωστε η περικοπή είναι μες στη ζωή μας. Η κυβέρνηση όλο περικοπές κάνει. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Θες να βγει και καλό. Τέλεια.